Βασικά μπορεί και να βρέξει. Ωραία μέρα, αλλά ρίσκη μέρα. Και σήμερα θα πάμε τσάμπο. Σήμερα θα πάμε μια μίνι βόλτα και να δούμε, έτσι να αλλάξουμε λίγο περιβάλλον, ότι να καθόμαστε τώρα σπίτι. Ας είπαμε να πούμε. Τι δρόμοι είναι αυτοί. Ειλικρινά παίζουμε μια περιοχή, είτε Κηφισιά είτε Γλυφάδα είτε οπουδήποτε θες, που ο δρόμος είναι φυσιολογικός. Συμφωνείς? Για να σκοτώσει και τους ποδηλάτες και να πάρει κάποιο μαζί. Είναι λες και χειμωνιάζει, αντί να μπαίνουμε σιγά σιγά στο καλοκαίρι και να είναι και πιο ωραίος ο καιρός, αλλά πάρε καλά. Σημείσαμε λίγο τη γειτονιά. Πίνουμε άρα ένα κόφις, να πιούμε λίγο, να ξυπνήσουμε. Για πάμε λίγο. Ωραία. Δεν κάνουμε διαφήμιση, αλλά εντάξει, δυνατό, πάρε. Πολύ δυνατό. Τέλος. Τι πατήσαμε, παιδιά, εγώ λίγο καφεδάκι να πιω, τέλος. Χωρίς φλάκι για 10 ώρες συνεχόμενα, τέλος. That's it. Game over. Θα αρχίσω να κάνω κολοτούπες στο κρεβάτι. Όλες οι καινούριες πολυκατοικίες, παιδιά, δεν χωράμε άλλο. Πού άλλο θα πούνε. Ειλικρινά, αντί να χτίσουν εκτός Αθήνα, πού Αθήνα, πάρ' το. Θα ξυπνήσουμε λίγο. Δεν τη βλέπετε, αλλά γελάει.
Αυτό είναι αρκούδι. Νομίζω δεν ήταν και η πιο έξυπνη ιδέα προς Φιλαδέλφια πλάκα. Α, έχει ανοίξει το σινεμά εδώ. Οκ. Έχω έρθει όταν ήμουν μικρός. Τώρα δεν θυμάμαι πώς ήτανε. Είναι τέλειο αμάξι για καθημερινό. Για καθημερινά. Είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά μην το πατάτε. Εγώ κάθε φορά που θα βγω με το αμάξι θα παίρνω το βάλω βενζίνη. Κάθε φορά. Αλλά ήδη το πατάω το αμάξι. Δεν το αφήνω ήσυχα. Ναι. Αν κάποιος θα ήθελε να πάρει τέτοιο αμάξι, αν το πας χαλαρά, το αμάξι είναι λιγάκι οικονομικό. Μέσα στην πόλη νομίζω κάπου είναι 10 και στην Αττική εδώ νομίζω 7,5. Όταν θέλω το αμάξι, όταν το βάζουμε στο comfort ας πούμε, κλείνει η κλαπέτα και ξαφνικά γίνεται ένα καθημερινό αμάξι χωρίς φαβούρες, χωρίς τίποτα. Θα το δούμε τώρα στην πράξη. Περάστε. Έχω ανοίξει και τα κλαπέτα, έχω κλείσει τα κλαπέτα, αλλά έχω ανοίξει τα παράθυρα. Αλλά αν το κλείσω, δεν ακούτε τίποτα. Ούτε ένα αλφατρία δεν θα βάλει τόσο. Ειλικρινά είναι ήσυχο. Αλλά μετά όταν το βάζω στο dynamic, τα πετανοίγουνε και ναι, ξυπνάει λίγο. Οκ. Ο άλλος τι κάνει? Σήμερα δεν είναι τα καλά τους. Παρασκευή είναι, όλοι θέλουν να πάνε σπίτια. Ο τηλεβεράς πήγε την άλλη πλευρά, πήγε να στουκάρει με τους δύο τηλεβεράδες και έπρεπε να χαλάρω τύπος, απλά έφυγε. Πριν παιδιά, πήγα να τραβήξω ένα βίντεο εχθές που πήγα μια βόλτα προς Μαρούς και Φυσιά. Λέω, είναι μια ωραία μέρα, ήταν ψιλοχαλαρά εχθές. Δεν είχε και τόσο πολύ κόσμο, ήταν και πιο αργά, ας πούμε. Τώρα έχουμε βγει, τι ώρα είναι, 8 η ώρα. Εντάξει, και για Παρασκευή έχει κίνηση. Και που λέτε, βγήκαμε για μια βόλτα. Να τραβήξουμε ένα ωραίο τοπίο. Και πετύχαμε και δύο αμαξάκια έτσι ωραία. Δυστυχώς όμως η κάμερα δεν έδειχνε τίποτα. Έδειχνε μόνο το τιμόνι. Τι και πώς. Δυστυχώς και βενζίνη και χρόνο για πέταμα. Ρε παιδιά, δεν ξέρω, είναι λες και το έσπασε, χωρίς πλάκα, είναι λες και έσπασε τη ζάντα. Τι δεν νομίζω. Τι λακκούβα είναι αυτή. Δεν ξέρω αν η κάμερα έπιασε το πόσο δυνατό ήταν αυτή η λακκούβα. Ειλικρινά ποτέ στη ζωή μου δεν έχω πει σε χειρότερη λακκούβα από αυτή. Τέλος πάντων, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Δεν το βλέπω να πολύ τραβήξει με αυτή την κίνηση. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε ένα like και subscribe για να κάνετε λίγο support το καινούριο κανάλι.